Σύνταγμα, τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους, υποταγήνεις τους ανωτέρους μου, να εκτελώ προτίμως και άνευ αντιλογίας τας διαταγάστων, να υπερασπίζω με πίστην και αφοσίωση μέχρι της τελευταίας ρανίδος του αίματος μου τα σημαία, να μην τα σε καταλείπω, μηδέν να απαχωρίζομαι από αυτόν, να φυλάτω δε ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους και να διάγω εν γέννη ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης.